Και τότε το είχαμε αντιμετωπίσει κάπως έτσι. Λιγμένα τρόφιμα μισοτιμής. Ήρθε η ώρα να γεμίσεις το καλάθι σου με όλου του άλλου κόσμου τα καλά. Λιγμένο ρύζι μπαρμπαντέντ. Λιγμένα μακαρόνια θνίσκο σε πολλά σχέδια και χρώματα. Λιγμένες κονσέρβες τόνου Ρίο Χάρε. Λιγμένα αναψυκτικά φάντασμα. Λιγμένα τυράκια λαβάς νεκρή. Λιγμένη πραλίνα φουντουκιού νουτέζα. Λιγμένα αλαντικά τύπου κυπαριζάκι. Λιγμένες σοκολάτες νεκράντς με γέμιση πραγματικά κόλληβα. Και λιγμένα μπισκότα αλλά τι είναι η ζωή, τι είναι ο άνθρωπος. Λιγμένα τρόφιμα μισοτιμής. Ελληνικό κράτος. Κοινωνικές παροχές χωρίς ημερομηνία λήξης. Προσοχή, το μέτρο δεν ισχύει για τους λιγμένους λογαριασμούς και τις λιγμένες οφειλές προς το δημόσιο που θα προσαυξάνονται κανονικά με το νόμιμο πρόστιμο. Από τα αγαπημένα